Εύχομαι τις Άγιες αυτές οι μέρες υγεία σε όλο τον κόσμο. Η υγεία είναι το παν και το ζούμε καθημερινά. Εύχομαι αυτές τις Άγιες μέρες η μοναξιά να εγκαταλείψει τον κόσμο. Εύχομαι να μην έχουμε κόσμο στα νοσοκομεία. Εύχομαι όλοι αυτοί που πόνεσαν αυτές τις μέρες, που χάσανε ανθρώπους δικούς τους, να μην πονέσουν ξανά. Εύχομαι τη μοναξιά να μην τη ζήσει κανείς. Εύχομαι όλα τα γεροκομεία να έχουν μια γαλήνη. Να μην ζει ο κόσμος τη μιζέρια που ζει αυτή τη στιγμή. Η Ελλάδα πέρασε πολλά. Ο κόσμος πραγματικά υποφέρει. Και νομίζω ότι αυτές τις Άγιες μέρες θα πρέπει να έρθει ο ένας πιο κοντά στον άλλον. Ζητάμε αγάπη. Και μόνο η αγάπη θα μπορέσει να καλύψει όλο αυτό το κενό. Είναι μια τόσο μαγική λέξη, τόσο ελληνική λέξη και τόσο μια λέξη που τα περιλαμβάνει όλα. Θέλω να ζητήσω από τους συνδημότες μου να προσέχουν. Θέλω να ζητήσω από τους φίλους να είμαστε όλοι κοντά στον συνάνθρωπο. Να βοηθάμε ο ένας τον άλλον. Γιατί όσο ποτέ άλλοτε έχουμε ο ένας την ανάγκη του άλλου. Ας έρθουμε λοιπόν τις Άγιες αυτές τις μέρες πιο κοντά. Ας μπορέσουμε να προσευχηθούμε για αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι υποφέρουν. Ας προσευχηθούμε για αυτούς τους ανθρώπους που δεν έχουν αυτά που θα έπρεπε να έχουν. Δηλαδή να μην έχουν την υγεία τους και να μην έχουν το ζήν. Γιατί πολλές φορές ξεχνάμε ότι ο διπλανός μας έχει μεγάλη ανάγκη. Ας έρθουμε λοιπόν πιο κοντά, ας αγαπήσουμε ο ένας τον άλλον και κυρίως να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλον. Αυτές τις Άγιες ημέρες λοιπόν είναι το παν η υγεία, αλλά κυρίως και να βοηθάμε τον συνάνθρωπό μας. Θεωρώ ότι είναι ένα μεγάλο ξεκίνημα για μια καλύτερη ζωή για αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι υποφέρουν. Και ας μην ξεχνάμε ότι είμαστε ο ένας για τον άλλον και όλοι μαζί για το καλό της Ελλάδος. Ευχαριστώ που οι συνάνθρωποι μας μπόρεσαν και αυτές τις μέρες κάνανε αυτό που θα έπρεπε να κάνουν, να βοηθήσουν το ένας τον άλλον. Υπάρχει τέτοια αλληλεγγύη και τέτοια αγάπη που νομίζω ότι αυτό θα δώσει τη δυνατότητα να είμαστε καλύτεροι. Εγώ το μόνο που προσεύχομαι είναι αύριο και την επόμενη μέρα να ξημερώσουμε καλύτερα. Τις καλύτερες αυτές μέρες που περιμένουμε όλοι και νομίζω ότι το 22 θα είναι από αρχή μιας καλύτερης ημέρας.